Δημήτρος Παπαδόπουλος. Κύριε Παπαδόπουλε, καλησπέρα. Κύριε Τσουρούλη, καλησπέρα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε, αν θέλετε, από τα σημερινά, τα πιο φρέσκα, και να ρωτήσω εάν υπάρχει ένα σχέδιο δράσης, ας πούμε, για τα όσα σήμερα φαίνεται να δρομολογούνται στην συνεργασία για, για τα τηλέφωνα, για το δίκτυο, έτσι, τηλεφωνίας. Υπάρχει μια συνεννόηση, υπάρχουν σκέψεις για το πώς θα υπερπηδηθούν τα διάφορα γνωστά προβλήματα. Κοιτάξτε, κύριε Τσουλή, έχει αποφασιστεί ότι θα συζητηθούν όλα αυτά ανάμεσα στα δύο επιμελητήρια, αλλά και τις επιτροπές εμπορίου και οικονομικών, που είναι αρμόδιοι για να μπορέσουν να βρουν λύσεις σε αυτά τα τεχνικά προβλήματα. Είναι θέμα το οποίο θα δουλέψουμε πολύ πάνω του για να δούμε αν μπορεί να επιτευχθεί αυτός ο στόχος. Ναι. Την ίδια ώρα όμως που προχωρούν, αν θέλετε, και γίνονται βήματα στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, δεν γίνονται ή δεν είναι ακόμα όριμα τα πράγματα για να γίνουν βήματα επί της ουσίας. Έτσι, σε αυτό μπορούμε να συμφωνήσουμε. Έχετε λάθος, κύριε Τσουρούλη. Σήμερα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και ο κύριος Ακκιντζή, πριν από την συνάντηση, την κοινή όλων των αντιπροσωπιών, είχαν 1,5 ώρα συνάντηση μεταξύ τους. Ναι. Όπου συζήτησαν και αποφάσισαν τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης τα οποία τους είχαν ετοιμαστεί και ανακοινωθεί. Συζήτησαν και επί της ουσίας. Στη συνέχεια υπήρξε η παρουσίαση των θέσεων και το screening της, που έχουν κάνει οι δύο διαπραγματευτές. Έγινε σε κάποιο βαθμό και δόθηκε η δυνατότητα ανασκόπησης θεμάτων από όλες τις βασικές ψυχές του Κυπριακού. Και ο στόχος είναι το συντομότερο δυνατόν να ετοιμαστεί ένα έγγραφος στο οποίο να καταγράφονται πού συμφωνούμε, πού διαφωνούμε, πού είναι ελάχιστες οι διαφορές, έτσι ώστε να ξεκινήσει με τη μεθοδολογία που έχουμε συμφωνήσει το ταχύτερο δυνατόν και η προσπάθεια κάλυψης αυτών των διαφορών. Αυτή η 1,5 λοιπόν ώρας κατηδίαν συνάντηση του Προέδρου Αναστασιάδη με τον Μουσταφά Ακκιντζή δεν επιτρέπει στον Πρόεδρο να μας πληροφορήσει μέσω της παρουσίας σας απόψε εάν τελικά ακούει κάτι διαφορετικό από τον σημερινό Τουρκοκύπριο ηγέτη? Κοιτάξτε, μπορούμε να σας πω αυτό μόνο, κύριε Τσουρούλη. Κατά τη σημερινή συνάντηση υπήρξε επικαιροποίηση θέσεων με τρόπο ώστε να συνάδουν με την κοινή δήλωση της 11ης Φεβρουαρίου. Από τουρκικής πλευράς. Κοιτάξτε, η επικαιροποίηση επιτεύχθηκε σε διάφορα επίπεδα και θέματα. Και θέλω να σας πω ότι μέχρι τώρα η δική μας η πλευρά κατέθεται θέσεις οι οποίες ήταν εντός αυτού του πλαισίου. Μάλιστα. Θέλετε να γίνετε λίγο πιο συγκεκριμένος? Θέλω να πω ότι με τη νέα τουρκοκυπριακή ηγεσία φαίνεται ότι υπάρχει θέληση και η βούληση και οι δύο ηγέτες, οι οποίοι θα πρέπει να τονίσω έχουν αναλάβει τα ενία αυτής της διαδικασίας, δηλαδή βρίσκεται στα χέρια των δύο ηγετών ο πρώτος και κύριος λόγος αυτής της διαδικασίας, έχουν βρει ένα κώδικα συνεννόησης που επέτρεψε σήμερα να γίνει και κάποια επικαιροποίηση θέσεων που να συνάδουμε την 11η Φεβρουαρίου. Άρα είναι ικανοποιημένος από αυτά που άκουγε σήμερα ο Πρόεδρος από τον συνομιλητή του? Ήταν, όπως ο ίδιος ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας δήλωσε, μια επικοδομητική και δημιουργική η συνάντηση σημερινή. Το λέω κύριε Παπαδόπουλε, γιατί υπάρχει ο φόβος ότι περιγράφοντας και υπογραμμίζοντας συνεχώς το καλό κλίμα μεταξύ των δύο ηγετών και των δύο κοινοτήτων και τα βήματα που γίνονται, έχοντας το πίσω μέρος του μυαλού μας και τις όχι από το πουθενά δηλώσεις του Αμερικανού πρέσβη τις προάλλες, μήπως λοιπόν κινδυνεύουμε να αυτοεγκλωβιστούμε και όταν έρθει η ώρα να συζητήσουμε τα σπουδαία και δυστυχώς για μας ακολουθηθεί η πάγια τουρκική σκέψη στο Κυπριακό, δεν μπορούμε να δικαιολογήσουμε την δική μας στάση και θεωρηθούμε ότι εμείς θα χρεωθούμε το αδιέξοδο. Κοιτάξτε, ο φόβος δεν είναι στο δικό μας λεξιλόγιο, κύριε Τσουρούλη. Νομίζω ότι έχουμε αρκετή εμπιστοσύνη στις δυνάμεις και των Ελληνοκυπρίων και της Κυπριακής Δημοκρατίας και της κυβέρνησης. Όπως έχουμε εμπιστοσύνη στην πολιτική βούληση που έχουμε για να λύσουμε το Κυπριακό. Τα προβλήματα θα αντιμετωπίσουμε στην πορεία. Δεν λέει κανείς ότι θα είναι ένας δρόμος στρωμένος με ροδοπέταλα. Θα είναι μια σκληρή διαπραγμάτευση.
θα είναι μια επίμονη διαδικασία, την οποία έχουμε επιλέξει, φαίνεται, και εμείς και ο κύριος Ακκιντζή να βαδίσουμε. Και θα τον βαδίσουμε αυτόν τον δρόμο μέχρι αυτός ο τόπος οριστικά ενωθεί, επανενωθεί. Αδιαφορώντας για αυτά που λέει ο κύριος Ερντογάν. Και λυθεί και τερματιστεί η κατοχή. Αδιαφορώντας για τα όσα επαναλαμβάνει σχεδόν φορτικά ο κύριος Ερντογάν. Αδιαφορώντας για τις δυσκολίες θα προχωρήσουμε. Οι δυσκολίες είναι μια από αυτές που αναφέρεται. Προχθές ο κύριος Ερντογάν έκανε κάποιες δηλώσεις με τις οποίες... Μα δεν είναι δυσκολίες. Η κυβέρνηση διαφωνεί. Στο τραπέζι των συνομιλιών θα διαφανεί πόσο μπορούμε και πόσο υπάρχει η βούληση όλων να ξεπεραστούν αυτά τα προβλήματα. Ναι, ερωτώ γιατί μας έκανε ξεκάθαρο τι σκέφτεται για τις εγγύησεις, έτσι. Δηλαδή, είπε ότι υπάρχουν οι εγγύησεις τις οποίες θεωρεί ικανοποιητικές και δεν αποκλείει τις εγγύησεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Ο κύριος Τσαβουζόγλου την προηγουμένη άφησε το πεδίο ανοιχτό. Μένει να δούμε και αφού ποιος θα καθορίζει την τουρκική πολιτική και προς το τέλος να δούμε ποια θα είναι η τουρκική στάση. Μάλιστα. Εμείς έχουμε τις θέσεις μας και έχουμε πίστη στις θέσεις μας, κύριε Τσουρούλη, και με αυτή την πίστη και με αυτή την αισιοδοξία θα πάμε στο τραπέζι των συνομιλιών. Μάλιστα. Μην ξεχνάτε ότι οτιδήποτε θα έρθει ενώπιον του λαού θα πρέπει να έχει πρώτα συμφωνηθεί. Και έχουμε τις θέσεις μας. Ναι. Δεν μου λέτε, υπάρχει κάτι νεότερο σε ό,τι αφορά τον Αμερικανό πρέσβη? Έγιναν διαβήματα προς την Αμερικανική κυβέρνηση και μπορώ να σας πω, χωρίς να σας αποκαλύπτω το περιεχόμενο, ότι τα αποτελέσματα ήταν ικανοποιητικά. Εξάλλου, κύριε Τσουρούλη, ο Αμερικανός πρέσβης είναι αποχωρών πρέσβης, φεύγει σε ελάχιστες εβδομάδες και εξέφραζε προσωπικές απόψεις με τις οποίες διαφωνούμε κάθετα. Ήταν απόψεις που δεν συνάδουν και δεν έχουν ίχνος αληθείας για τα ιστορικά γεγονότα. Εν πάση περιπτώσει όμως, αυτά που ακούσαμε από τα διαβήματα που έχουν γίνει μας ικανοποιούν. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Παπαδόπουλο, για την παρουσία σας. Και εγώ, κύριε Τσουρούλη.